Το Κουκ αυτός που αναλαμβάνει την εκτέλεση. Μπάλα θα καταλήξει out. Αλλά εκεί κλέβει την μπάλα ο Γκουέλα. Καλές προϋποθέσεις για τον Απόλλωνα. Πάσα για τον Μπάρκογλου. Ο Γλίκος με τα χέρια, αλλά υπάρχει και υπόδειξη για offside. Είναι η στιγμή όπου ο Απόλλωνας έχει αναλάβει κάπως τα ενία του παιχνιδιού. Οι φωνές που ακούτε είναι από τον Χουμπ Στέφενς. Τον Αθανασιάδη. Μπάλα κοντράρει εκεί. Και δίνεται ευκαιρία για το σούτ. Πρώτη καλή ολοκληρωμένη προσπάθεια από τον Λούκας Πέρεθ για τον ΠΑΟΚ. Λύσε για τον Νάτχο. Αυτός έχει χώρο για το σούτ. Είναι συρτό, αλλά εύκολα εκεί θα μπλοκάρει. Φελίπε Γκόμες. Δεύτερη ολοκληρωμένη προσπάθεια από πλευράς των φιλοξενούμενων. Έλληνος. Κάθετα για τον Χούσεν. Θα χρεωθεί το επιθετικό φάουλ. Σε αυτή την φάση δείτε ξανά, κρατάει ο Χούσεν από την φανέλα τον Δέλη Ζήση πριν κάνει το σούτ, αλλά πιο αμυντικός στο Απόλλωνα σε αυτές τις περιπτώσεις όπου ευκαιρία τώρα για τον Μπάρκογλου, αλλά είναι και πάλι σε θέση offside από την πάσα του Παναγιώτη Κόρμπου. Και δείτε σε επανάληψη θέση του Μπάρκογλου. Σόντεμπεργκ. Ελέγχει ο Χούσεν. Δεν υπάρχει offside. Ο Αθανασιάδης προλαβαίνει. Συγκλίνει. Θα κάνει το shoot ball out. Χαμένη ευκαιρία για τον ΠΑΟΚ στο 32. Κουκ. Ποιος θα μπει στη μεγάλη περιοχή. Καλό σουτ. Ο Γλίκος απομάκρυνε. Μια δύσκολη απόκρουση από πλευράς του goalkeeper του ΠΑΟΚ. Κλεισμένος από τρεις αντιπάλους θα περάσει στον Γκουέλα. Η παράλληλη παλιά στο σημείο που ο Παπαζαχαρίας παίρνει κεφαλιά, αλλά αστοχή. Η απάντηση του Απόλλωνα. Ο Λίσε. Αυτός κάνει την κίνηση, την προσπάθεια και το σουτ. Γκόμες σε κόρνερ. Πάσα για τον Αθανασιάδη από τον Πέρεθ. Επιμένει ο Αθανασιάδης, μπάλα στα δίχτυα. 0-1 από τον Αθανασιάδη στο 42. Ο ΠΑΟΚ θα ανοίξει το σκορ με το πείσμα, την επιμονή, την δύναμη στην εκτέλεση από πλευράς του Στέφανο Αθανασιάδη, ο οποίος φτάνει και αυτό στα 3 γκολ στο φετινό κύπελο. Κάνει και το σταυρό του. Είδατε πως επέμενε ο ΠΑΟΚ στην επίθεση σε αυτήν την φάση. Τελικά κατάφερε να περάσει έξοχα ο Πέρεθ. Δεν μπόρεσε ο Δελιζήσης να σταματήσει τον Αθανασιάδη και από εκεί και πέρα έχει εύκολο έργο για να ολοκληρώσει με δύναμη με το δεξί και να νικήσει τον Φελίπε Γκόμες. Και από άλλη οπτική γωνία το 0-1 από τον ΠΑΟΚ. Και στην επίθεση εδώ έχουμε ευκαιρία τώρα για τον Κίτσιου. Ο Φελίπε Γκόμες βρίσκει την μπάλα, διώχνει ο Σόντεμπεργκ. Καλή στιγμή για τον ΠΑΟΚ με το ξεκίνημα του παιχνιδιού στο δεύτερο ημίχρονο. Τώρα Νάτχο. Περνάει για τον Χούσεν, ευκαιρία για τον γκολ. Έρχεται ο Σόντεμπεργκ να στερήσει την χαρά στον Ολλανδό που πλάσαρε. Πέρεθ για τον Νάτχο. Και τώρα στον Κουλούρη, ο οποίος θα μπει στη μεγάλη περιοχή. Ευκαιρία για τον Νεαρό και πραγματοποιεί το 0-2 στο 54. Ο Νεαρός που πέρασε στη θέση του Αθανασιάδη πανηγυρίζει τον γκολ μπροστά από τους φίλους του ΠΑΟΚ. Και θα ήταν ωραίο να δούμε και την αντίδραση του Χουμπ Στέφενς που χαμογέλασε. Πανηγύρισε αυτό το γκολ του Ευθύμη Κουλούρη, ο οποίος με την είσοδο του στο παιχνίδι στο δεύτερο ημίχρονο στη θέση του Αθανασιάδη, ούτε 10 λεπτά πέρασαν και έκανε το 0-2. Δείτε και πάλι πως μπήκε στη μεγάλη περιοχή. Το σουτ στην κλειστή γωνία, την οποία δεν φυλάει ο Φελίπε Γκόμες. Από την πάσα του Νάτχο. Καταπληκτική κάθετη μεταβίβαση. Ζυγίζει την κατάσταση. Κουλούρης και νικάει τον Φελίπε Γκόμες για το 0-2. Εδώ βλέπετε δεν υπάρχει offside. Κάτσε για τον Νάτχο με τη μία στον Πέρεθ. Αυτό στρώνει με το κεφάλι για τον Χούσεν.
Καλό σούτ, η απόκρουση από τον Φελίπε Γκόμες σε κόρνερ ο Σόντερμπεργκ. Βαλιά του Νάτχο. Καταπληκτική κίνηση του Στόχ, κλείνει το πεδίο. Φελίπε Γκόμες, πάσα για τον Κουλούρη, δεύτερο γκολ για τον νεαρό. Ολοκληρώνει με 2 τέρματα την παρουσία του στο δεύτερο ημίχρονο. Ήταν η καταπληκτική κάθε την παλιά από τον Νάτχο. Ο Στόχ μπήκε στην μεγάλη περιοχή, απέκρουσε ο Φελίπε Γκόμες, ενώ θα έχουμε και 3 λεπτά για τις καθυστερήσεις. Η πάσα του Λούκας Πέρεθ, έτοιμο γκολ για τον Ευθύμη Κουλούρη, που είναι το πρόσωπο της αναμέτρησης με τα 2 τέρματα που πετυχαίνει απέναντι στον Απόλλωνα. Εδώ θα δείτε, κλείνει το πεδίο ο Φελίπε Γκόμες. Λούκας Πέρεθ, έτοιμο γκολ για τον Ευθύμη Κουλούρη μετά από την προσπάθεια του Μύροσλαβ Στόχ. Ένα νέο αστέρι γεννιέται για τον ΠΑΟΚ και ακούει στο όνομα Ευθύμης